Λοιπόν, γεια σας μάγκες. Πάμε για ένα τέταρτο επεισόδιο για τον Νισανάκη. Έχουμε πάρει από το Τεμού πατάκια, ωραία που είναι. Ένα για το χειρόφρενο, να δοκιμάσουμε να δούμε αν κάνει. Και αυτά εδώ για τα παράθυρα γιατί μας έχουν χαλάσει. Είναι δύο. Λοιπόν, πάμε να τα φτιάξουμε σιγά σιγά. Πάμε να δούμε. Πάμε σιγά σιγά. Αυτό μας έχει χαλάσει. Εδώ έχει μια ασφάλεια, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ καλά, πρέπει να τη βγάλουμε για να μπορέσουμε να βάλουμε το άλλο. Και έχουμε και από εδώ, μας έχει σπάσει εκεί, το έχει ρελαβεί, να τα αλλάξουμε. Για πάμε μάγκες, έλα Διονυσία μου. Πάμε εκεί, ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Αυτό θέλει λογικά κατσαβίδι τώρα. Αυτό θέλει κατσαβίδι. Να ίσω τα γαλιάκια εδώ. Στάνλεϊ, εγγύηση, καλά εργαλειάκια αυτά. Είναι λίγο δύσκολο εδώ που είναι. Είναι και εύκολο. Είναι λίγο δύσκολο εδώ που είναι. Να δούμε τώρα πως θα το βγάλουμε αυτό. Έτσι δεν βγαίνει αυτό, πως όλες δεν βγαίνει. Πρέπει να βγάλουμε τι θα πέτει. Απλά για αυτό για να γίνει τέτοιο. Πώς θα βγει αυτό. Θέλει άλλο κατσαβίδι, αυτό είναι το μεγάλο. Για πάυση, βρούμε κατσαβίδι. Κάπως βγήκε μάγκες. Πάμε σιγά σιγά να το βγάλουμε. Είναι η ασφάλεια. Να το βγάλουμε. Έλα. Λίγο ραβιές. Για τάνω δεν βγαίνει. Κοίτα τι ρε. Να πιάσουμε. Έλα. Τι βγάλαμε. Βλέπετε. Βγήκε η ασφάλεια. Για να το βγει τώρα. Βγήκε. Το είδατε. Σε τραβά καλά. Πάει αυτό, το βγάλαμε. Βγήκε εύκολα. Θα ζόρισε λίγο με το ταβίδι. Θα βγάλουμε αυτό. Λοιπόν, να η ασφάλεια. Έχει και αυτό.
Δεν θα βολεύει όμως. Δεν θα βολεύει αυτό. Όχι, βάλτε έτσι. Δεν χρειάζεται, παράτησα. Δεν μας χρειάζεται. Οπότε αυτό πρέπει να μπει έτσι. Έτσι, τραβά καλά. Πιο μακριά. Έχω εδώ τη βοηθό μου. Βοηθάει εδώ να κάνουμε ένα επεισοδιάκι καλό, να το δει ο κόσμος και να δει αυτά που φτιάχνουμε, ότι κάποια πραγματάκια σε κάποια αυτοκίνητα όπως το Nissan, το αγροτικούλι, είναι εύκολα. Λοιπόν, έτσι να τη βάλουμε. Είναι λίγο νούμερα, είναι σφιχτή γι' αυτό, η ασφάλεια. Πάμε εδώ. Βάλαμε αυτό και πρέπει να κουμπώσει τώρα η ασφάλειά μας, αλλά μπήκε ένα σημείο, μπήκε και τ' άλλο. Μπήκε καλά. Και γιατί χειροφίλε για δώνα γιατί τώρα μπήκε γιατί δεν κάνει καλά παιδιά, δεν κάνει. Όχι ρε φίλε, δεν κάνει παιδιά. Δεν μας κάνει δυστυχώς, ατυχήσαμε. Είναι πιο χοντρό. Να τα πάψει. Δεν μας κάνει, οπότε εμείς τι κάνουμε τώρα? Βάλαμε αυτό εδώ. Αυτό εδώ το βγάλαμε από εδώ. Να το κουμπώσουμε εδώ τουλάχιστον. Εντάξει, δεν μας έχει σπάσει εδώ κάπου. Αυτό το σημείο εδώ κάπου. Δεν μας έχει φύγει αυτό. Οπότε πάμε να το κουμπώσουμε. Πιστεύω να κάνει. Σε αυτό, αλλά βλέπω εδώ τι διαφορά έχει. Αυτό πιο τέτοιο. Να το δούμε τώρα. Κουμπώσει. Δεν βλέπω να κουμπώνει. Και αυτό δεν κάνει ρε. Δεν έχει χώρο. Δεν παίρνει. Μπήκε. Όχι. Λίγο ακόμη. Δεν μπαίνει. Ζορίζει λίγο. Είμαστε τόσο άτυχοι. Δεν μας θέλει. Δεν μας θέλει. Δεν μας θέλει. Ατυχήσαμε.
Τραβάς Διονυσία, πού τραβάς? Με τραβήξω εγώ. Λοιπόν, το φτιάξαμε μάγκες, είναι έτοιμο. Εντάξει, τέλος. Λοιπόν, το φτιάξαμε, τώρα το κουμπώνουμε και είμαστε έτοιμοι. Κουμπώσουμε την ασφάλεια. Τουλάχιστον αφήσαμε το ίδιο, απλώς αλλάξαμε αυτό εδώ. Οπότε μια χαρά είμαστε. Ατυχήσαμε. Ή εγώ δεν παρήγγειλα σωστά, ή το τεμού μας έφερε άλλο. Να κουμπώσουμε την ασφάλεια. Εδώ φαίνεται η ασφάλεια. Δεν τραβά εδώ. Φαίνεται. Τι φαίνεται, δεν φαίνεται εδώ. Πού να φανεί εδώ μέσα που είναι. Δεν φαίνεται εδώ. Ας πάντων. Εντάξει. Πρέπει να το κουμπώσουμε να κάνει κλακ. Να μας βγει. Μας παιδεύει λίγο λάκι. Έλα. Ωραία. Όχι ρε φίλε. Κλείσε γάμο. Έτοιμο αυτό. Πάει αυτό. Το ένα μπήκε, θα βάλουμε τώρα του συνοδηγού. Εκείνο μας μπήκε μια χαρά. Εμένα τέτοια, με την ασφάλεια τη βρήκαμε, εντάξει, τη βάλαμε κομπλέ όλα. Πάμε να φτιάξουμε τώρα αυτό. Έλα εδώ. Ξεκουμπώσαμε. Τι μας βγήκε λίγο πιο εύκολα η ασφάλεια. Κομπλεζάν. Μην τη χάσουμε. Ωραία, επειδή δεν μας κάνει τώρα, απλώς εμείς θα αλλάξουμε αυτό εδώ. Κάτω εδώ. Για πάμε. Είναι και εύκολο τώρα αυτό. Έλα, βγήκε. Βγήκε. Ωραία. Λίγο. Λιγουλάκι. Αλλά μας δυσκόλεψε λίγο. Αλλά μπήκε. Θέλει λίγο ακόμη. Ένα σφυράκι. Θα να το βάλουμε.
λίγη πιο εύκολα από το άλλο. Καλά. Βγήκε μαλακία. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε αυτό εδώ. Το χειρόφωνο. Αυτά εδώ τελειώσαμε. Τα βάλαμε. Τέλος με αυτά, μας μείναν τούτα εδώ. Όπου βάλαμε το άλλο. Πάμε στην άκρη. Τώρα το χειρόφρενο. Πάμε στην άκρη. Εδώ. Για να δούμε. Εύκολα μπήκε. Δεν νομίζω να χρειάζεται. Θα γίνει πιο χοντρό τέτοιο. Πάει αυτό. Να βάλουμε τα τέτοια τώρα. Αυτό τελειώσαμε από εδώ. Πάει το οδηγού. Πάει και αυτό εδώ. Ωραία είμαστε. Μετά εδώ. Πάμε το ποτάκι. Τα μπροστά πρώτα. Αυτό πατάχτηκε εδώ αυτό. Στην άκρη. Εδώ. Ωραία. Βάλουμε εδώ. Μια χαρά. Γυράμε το άλλο από κάτω. Ωραία. Πάει αυτό. Θα βάλουμε και το άλλο. Μετά και τα πίσω. Να βάλουμε και το συνοδηγού τώρα. Λοιπόν, το βάλαμε και αυτό. Έτοιμα μάγκες. Ωραίο πάντως, Σανάκι. Έτοιμο για το συνοδηγού. Ωραία. Να βάλουμε τα πίσω τώρα. Τα πίσω να δω τι έχουν κάνει τα παιδιά εδώ. Να δω τι έχουν κάνει. Έχουν κάνει εδώ. Λοιπόν. Για πάμε να δούμε. Ωραία μάγκα μου, τι γίνεται εδώ. Αμώς γίνεται. Να, κάτω εδώ. Εγώ τα καθαρίζω και τα παιδιά τα λερώνουν. Βλέπετε.
Εγώ εμένα θα δώσω ψηλά. Ναι. Βλέπει ο κόσμος. Βλέπει την κάρτα. Γιατί ας εκεί, ποιος μόνο. Τέλος, για σήμερα. Εδώ, ανοίξει. Ναι, καλή φάση. Μην ξέρει εδώ είναι, δεν έχει. Δεν έχει. Έχει λίγο δουλίτσα. Έχει λίγο δουλίτσα. Έχει λίγο δουλειά. Στο επόμενο επεισόδιο θα βάλουμε αυτά εδώ στις μπαταρίες μας. Αυτό είναι το τέταρτο επεισοδιάκι. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο, να βάλουμε αυτό και ό,τι άλλο προκύψει. Και το νησανάκι μας εδώ, το εργαλείο. Λοιπόν, μάγκες, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.